Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial τσιγκελάκι βελονάκι με τη Σερένα Παλήρια. Σήμερα θα δούμε τον μαγικό κύκλο. Παρότι έχω κάνει ήδη tutorial σχετικά με αυτό, θα το ξανακάνω. Αλλά σας το υπενθυμίζω και επειδή είναι χρήσιμο για να δουλέψουμε σε τετράγωνα ή σε κύκλους. Αυτός είναι λοιπόν ο μαγικός κύκλος. Όπως βλέπετε δεν έχει τρυπούλα εδώ. Κάτι που συχνά έχει όταν αρχίζουμε με τις αλυσιδίτσες και τις κλείνουμε μετά σε κύκλο. Λοιπόν, τώρα για να αρχίσουμε, αρκεί να βάλουμε την κλωστή μας έτσι, το κοντό μέρος του από την εσωτερική πλευρά του χεριού μας, το μακρύ, αυτό της εργασίας που λέμε, από την άλλη. Παίρνουμε την κλωστή και τη γυρνάμε γύρω από τα δάχτυλά μας και το κρατούμε και κρατούμε την κλωστή με τον αντίχειρα και το μικρό δαχτυλάκι μας. Λοιπόν, τώρα το μόνο που μας χρειάζεται είναι να περάσουμε το σκελάκι κάτω από την πρώτη κλωστή και να πάρουμε τη δεύτερη κλωστή. Τη σηκώσουμε λίγο για να είναι χαλαρή. Ξαναπάμε κάτω από τη δεύτερη κλωστή εδώ. Την παίρνουμε και την περνούμε από τη θηλιά που έχουμε δημιουργήσει. Και αυτός είναι ο μαγικός μας κύκλος. Τώρα για να δουλέψουμε μέσα, αρκεί να κάνουμε τον αριθμό με τις θηλιές που μας ζητάει το σχέδιό μας. Εγώ θα κάνω 3 αλυσιδίτσες, γιατί είναι 3 αλυσιδίτσες που μας χρειάζεται για να κάνουμε ποδαράκι. Λοιπόν, χρειάζεται να προσέχουμε να δουλεύουμε και στα δύο τα κομμάτια εδώ. Λοιπόν, για να κάνουμε το ποδαράκι, όπως γνωρίζουμε, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή μέσα στο κέντρο εδώ, παίρνουμε την κλωστή που είναι από την άλλη μεριά, κάνουμε ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από 2 θηλιές που έχουμε στο βελονάκι και άλλες 2 και συνεχίζουμε ξανά. Ένα ζετέ μέσα στον κύκλο, στο κέντρο, παίρνουμε την κλωστή, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Ξανά ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή μέσα στο κέντρο του κύκλου, παίρνουμε την κλωστή, τη φέρνουμε έξω, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλιές. Όπως βλέπετε πρέπει να προσέχουμε, εδώ τραβούμε κάπου. Λοιπόν, ξανά ένα ζετέ μέσα στον κύκλο, παίρνουμε την κλωστή, ένα ζετέ, παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές που έχουμε στο σκελάκι και τις άλλες 2. Τώρα ένα ζετέ και τις άλλες 2. Ξανά ένα ζετέ, βάζουμε το τσιγελάκι μέσα στον κύκλο, παίρνουμε την κλωστή, τη φέρνουμε έξω στο τσιγελάκι επάνω, έχουμε 3 κλωστές, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και ξανά ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλιές. Δουλεύουμε δηλαδή κανονικό ποδαράκι, μόνο που τοποθετούμε το τσιγελάκι μας μέσα στον κύκλο αυτή τη φορά. Ξανά ένα ζετέ μέσα στον κύκλο του τσιγελάκι, παίρνουμε την κλωστή και κανονικά δουλεύουμε το ποδαράκι μας, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλίτσες και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο ώστε να κάνουμε τις θηλιές που μας ζητούνται από το σχέδιο. Και τελειώνω εδώ με αυτές τις θηλιές που έχω κάνει. Τώρα για να κλείσουμε τον κύκλο μας, τραβούμε βέβαια την κλωστή, το κοντό μέρος, για να κλείσει ο κύκλος μας σιγά σιγά. Για να κλείσουμε το εργοχειρό μας, αρκεί να πατήσουμε στην τρίτη θηλιά, στην προκειμένη περίπτωση τρίτη θηλιά γιατί έχουμε δουλέψει ποδαράκια, και να κάνουμε μια βοβή βελονίτσα, δηλαδή παίρνουμε την κλωστή και την παίρνουμε από τη μία θηλίτσα και μετά από την άλλη θηλίτσα και κλείσαμε και είναι ο κύκλος μας. Τώρα όπως βλέπετε εδώ έχει αυτή την τρυπούλα και αυτή είναι η μαγεία, τραβούμε την κλωστούλα μας αυτή την κοντή και κλείνει αυτή η τρύπα. Όπως βλέπετε δεν φαίνεται τίποτα. Βλέπετε εδώ η μεγαλύτερη κλωστή. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.